Μάγκες, καλώς ορίσατε σε ένα βίντεο μετά από 1 2 χρόνια. 4 χρόνια. Συγγνώμη που άργησα. Είμαι λίγο μαλάκας, ναι, είμαι λίγο μαλάκας. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Σήμερα θα... Μόνο λίγο. Μόνο λίγο, σκάσε. Θα σπάσω τα μούτρα μετά, κάτσε. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα. Πώς το λένε, ξέχασα το. Ένα hot challenge, Παναγιώτη. Θα στο κάνω το χέρι. Είναι και εδώ πέρα ο Πάνος. Αλλά δεν συμμετέχει γιατί κάναμε και στο δικό μου και στο δικό του κανάλι το βίντεο με το τάκι. Κάηκε, ο μικρός κάηκε. Με αυτά εδώ τα τάκης που είναι κάφτερα. Δεν γένε, μην τον ακούτε. Ούτε έναν, ο άλλος φύνει. Σε περίπτωση που καώ εγώ ή ο Κώστας, έχουμε και by the way για νεράκι στην περίπτωση. Έχουμε water bottle όπως το λένε και στο χωριό μου. Καλύτερα να πει να τα καλά, αλλά τέλος πάντων. Έχουμε water bottle όπως του λένε και στη χωριό μου. Τέλος πάντων, ναι. Στη χωριό μου. Ναι, μικρό διάλειμμα για ξύλο ήταν αυτό, ναι. Αγνώριστο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τα πατατάκια. Λοιπόν, αυτά εδώ Αυτά είναι εδώ τα τάκης. Δες πως είναι, μπρο. Αρχικά τα μυρίσαμε και βρωμάνε. Ναι, δείτε από μέσα κιόλας. Δεν ξέρω αν φανέται, θα βάλουμε και φατό. Το βλέπετε και εδώ. Ωραία, το φάμε με το 3. Τορτίγες είναι μικρές. Ναι, όντως μοιάζει σαν τορτίγια. Μοιάζει, είναι τορτίγια τυλιγμένη. Λοιπόν, 3, 2, 1. Φανταστείτε να φάτε πάλι 5 στη σειρά. Κοίτα μας κάνει ο Τάσος. Ναι, τσάτσες επειδή θα μας πάρεις 5 ώρες. Μαλάκα. Τώρα καλέ βλέμ. Μαγιές, 2. Θα τα καταφέρω, για γράψε κάτω στο σχόλιο. Θα τα καταφέρω ή όχι. Εγγραφή, έτσι. Εγγραφή. Συνέχεια με Google, εγγραφή ή σύνδεση. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, εσείς που βλέπετε το βίντεο. Λοιπόν, εσείς που βλέπετε το βίντεο, ξέρετε κάτι. Πάρτε τα. Πάρτε τα. Να τα πάρτε. Αν αντέχει Αλλά, καυτέρα. άμα αντέχετε καθαρά. Όποιος αντέχει. Όποιος. Αλλά αν τα φάτε σιγά σιγά. Εγώ θα πιω το νεράκι τώρα ένα ολόκληρο ποτήρι. Μην τα φάτε όλα έτσι, να πάρετε μια χουρά και να τα φάτε όλοι και θα πεθάνετε. Σαν εμένα. Μην είστε σαν το χαζό, τον αδερφό μου. Εντάξει. Βάλε με μήνυμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Δεν βάζεις και το δικό μου κανάλι του πάνω στην περιγραφή. Ναι, θα βάλω το κανάλι του αδερφού την μου. πραγματική μου. Ό,τι θες βάζεις. Θα βάλουμε το κανάλι του αδερφού μου. Αυτό είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι εδώ. Και το φίλο μου του Τάσου στην περιγραφή. Είναι λίγο δύσκολο να το κάνεις το edit, αλλά... Είναι λίγο δύσκολο, αλλά θα με βοηθήσει εδώ πέρα ο φίλος μου ο Τάσος. Ναι, δεν μπορείς, πώς το λένε, να ανεβάσεις κατευθείαν. Τώρα είμαι εντάξει. Τέλος πάντων. Τώρα είσαι κομπλέ. Ωραία. Τέλος πάντων. Έχεις λογαριασμό, άμα Που φτιάξεις λέτε, κάτι. αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Και τα λέμε Θα πω μέσα από ένα bye.